Κότς, βρισκόμαστε μετά τον τελευταίο χορό του Αστέρα στη Γάμα Εθνική, 4-1 με τον Καραβά, τελευταία αγωνιστική για φέτος, άδοξο υποβασμός. Θέλουμε να κάνεις ένα σχόλιο για όλη τη σεζόν, έτσι έναν απολογισμό της φετινής αγωνιστικής περίοδου. Ναι, να σας πω ότι καταρχήν είμαστε πάρα πολύ συγχωρημένοι με την οικογένεια του Αστέρα για τον υποβασμό και εμείς το θεωρούμε ότι είναι άδικος, αλλά είναι υποβασμός. Θεωρώ ότι έχουμε γίνει και από τη μεριά μας κάποια πράγματα που θα μπορούσαμε να τα έχουμε κάνει λίγο καλύτερα και για να μην είχαμε αυτό το αποτέλεσμα. Νομίζω σε ισοβαθμία είμαστε τώρα που χάσαμε την κατηγορία. Πριν από δύο χρόνια δεν βγήκαμε πάλι σε ισοβαθμία για γκολ. Μας παίζει παιχνίδια η Αμερική. Απ' την άλλη όμως έτσι είναι το ποδόσφαιρο και οφείλουμε να δεχτούμε όλους τους κανόνες που υπάρχουν. Και εγώ από τη μεριά μου θα ήθελα να ευχαριστήσω τα παιδιά που συνεργαστήκαμε τη χρονιά που πέρασε, να ευχαριστήσω τη διοίκηση, τον κύριο Πάπιο, τον κύριο Παπαμιχαήλ, τον κύριο Αντάρτη, όλους τους πάντες οι οποίοι στήριξαν αυτή την προσπάθεια. Θεωρώ και εγώ ότι κάναμε ένα καλό πρωτάθλημα και σε κάποιες έτσι είχαμε κάποιες στιγμές που δεν είμαστε τόσο πολύ συγκεντρωμένοι και αυτό μας κόστησε. Απ' την άλλη όμως δεχόμαστε την πραγματικότητα και εύχομαι η επόμενη μέρα του Αστέρα να είναι καλοί άνθρωποι που θα αποτελέσουν την καινούργια διοίκηση της ομάδας να κάνουν τα πάντα για να επανέλθει η ομάδα μας εκεί που της αξίζει, που είναι στην παραπάνω κατηγορία και που παίζουμε. Αν γύριζες το χρόνο πίσω, σε κάποιο σημείο της φετινής περίοδου, τι θα άλλαζες όπως το βλέπεις τώρα που τελείωσε το πρωτάθλημα? Σας πω ότι ακόμα ο απολογισμός θα γίνει την επόμενη εβδομάδα, όμως έχοντας αναλογιστεί τα παιχνίδια που έχουν περάσει, σίγουρα θα χρειαζόμαστε κάποια βοήθεια σε κάποιες σωστικές θέσεις, όμως ταυτόχρονα θα θέλαμε και λίγο και η τύχη να είναι λίγο μαζί μας που σε κάποια παιχνίδια δεν ήταν. Είχαμε πολλά δοκάρια, είχαμε πολλά κόλλα και οθέντα. Είχαμε πολλά τα οποία ήταν όλα εις βάρος της ομάδας μας. Όμως εμείς είμαστε υπερήφανοι για την προσπάθεια που κάναμε όλοι στην οικογένεια εδώ, στον οργανισμό αυτόν εδώ. Κάναμε μια έντιμη προσπάθεια. Πάντα με γνώμονα τον αθλητισμό και μέσα στο γήπεδο και νομίζω ότι παρόλη την πικρία που υπάρχει, είμαστε πολύ ευχαριστημένοι για την προσπάθεια που κάναμε. Υπάρχει και το κέρδος φυσικά με τους νεαρούς παίχτες που χρησιμοποιήθηκαν τη φετινή σεζόν. Νομίζω ότι είναι μια φουρνιά που έρχεται, που με τις ευκαιρίες που παίρνει θα είναι και το μέλλον του Αστέρα, δεν είναι? Ήταν μέσα στο σχεδιασμό αυτό που είχαμε κάνει το καλοκαίρι, μαζί με την πορεία που θέλαμε να ήταν καλή της ομάδας, να μπορέσουμε να παρουσιάσουμε και νέα παιδιά. Γιατί νομίζω ότι και η δουλειά ενός προπονητή και μιας διοίκησης είναι όταν τελειώνει η χρονιά ή η θητεία ή οτιδήποτε, να δούμε τι μένει πίσω. Και δόξα του Θεού και το εγχείρημα αυτό με την πίτα ομάδα που έκανε η διοίκηση, ο κ. Παύλος και τον κ. Αντάρτη, αλλά ταυτόχρονα και ο τρόπος που δουλεύουμε με πολλά παιδιά από τις ακαδημίες και φαίνεται σε κάθε παιχνίδι, εμείς είχαμε 3-4 παιδιά γεννημένα 2002-2003-2004. Είναι ένα κέρδος για το σύλλογο. Εύχομαι να αξιοποιηθούν και να αποτελέσουν την επόμενη παρακαταθήκη και φουρνιά για την ομάδα. Έχω την εντύπωση ότι οι άνθρωποι εδώ της ομάδας θα κάνουν τα πάντα ώστε ο σύλλογος να επανέλθει εκεί που αξίζει και δικαιούται και του χρόνου θα είναι μια διαφορετική χρονιά. Σας ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ευχαριστώ πολύ και εσάς για όλη τη βοήθεια. Δεν ξέρω ποια θα είναι η επόμενη μέρα, αλλά τουλάχιστον σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα. Να είσαι καλά, Κότς. Και εμείς ευχαριστούμε.